Γεια σας, Μαρία. Είμαστε live. Περιμένετε, παιδιά. Αρθείτε. Γνωρίζω, αλλά δεν είναι. Ρε, πώς είμαι έτσι. Καλημέρα σας. Ήρθαμε. Πού είμαστε? Αντένα μην διαλάβει, είπαμε, δεν ξέρω αν το καταλάβατε. Και η Μαρία εδώ θέλει να μας κάνει μια ερώτηση. Γεια σου. Να ρωτήσω. Ναι, Μαρία, είπαμε. Μαρία, Μαρία, την είπαμε. Λοιπόν, είχα διαβάσει πρόσφατα σε μια συνέντευξή σας που είχατε δηλώσει πως με τον ΣΥΡΙΖΑ σας ενώνει το πολιτιστικό κομμάτι. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω σε αυτό που ονομάζουμε. Σε αυτή την έννοια της πολιτικής όπως τη γνωρίζουμε. Να το κρατάω κιόλας εγώ. Άμα θέλεις, βέβαια. Λοιπόν, πού να δείχνω. Λοιπόν, στην... Έλα, πάρ' το σηκώσεις. Έλα, δεν στην γράφει. Λοιπόν, στην οικονομική πολιτική, μάλλον στην πολιτική υπό το πρίσμα της οικονομίας, εσάς σας εκφράζει περισσότερο αυτό που ονομάζουμε η ιδεολογία της δεξιάς ή της αριστεράς πολυκατοικίας και εν τέλει είστε υπέρ το να διανέμετε στην κοινωνία το όποιο, υπερπλέον να είναι να το κρατάμε τόσο ώστε να μπορούμε... Κάτσε, αυτά πάνε έχουν πολλά λέει. Πάμε ένα γιατί μας ενώνει ο πολιτισμός με τον ΣΥΡΙΖΑ. Ο πολιτισμός πρέπει να ενώνει όλο τον κόσμο, όλες τις πλευρές. Γι' αυτό πρέπει να λέγεται και πολιτισμός. Δεν πρέπει να υπάρχουν διαφορές στον πολιτισμό. Θα πρέπει να εξομαλύνονται και να υπάρχει μια γεφύρωση σε οποιαδήποτε διαφορά και αν υπάρχει. Στο θέμα για το πώς η οικονομία επενδύνει στον πολιτισμό ή πώς ο πολιτισμός επενδύνει στην οικονομία, αυτό που με βρίσκει εμένα πιο σύμφωνο είναι ότι πιο κοινωνικό υπάρχει. Δηλαδή, ναι, μεν υπάρχει το εγώ, δηλαδή η προσωπική πρωτοβουλία και η προσωπική ανέλυξη, αλλά από την άλλη υπάρχει και προσφορά για το σύνολο. Γιατί ο άνθρωπος έγινε ισχυρόν εξαιτίας της κοινωνικότητας που είχε. Όχι εξαιτίας της πληροφορίας, εξαιτίας της μετάδοσης της πληροφορίας και της, πώς τη λέμε, της εξέλιξης της πληροφορίας. Άρα, για να είμαστε δυνατοί, για να είμαστε σαν γένος δυνατοί, όχι μόνο σαν μια κοινωνία, θα πρέπει να έχουμε κοινωνία με από το εγώ στο εμείς και από το εμείς στο εγώ. Όλοι για ένα και εμείς για όλους. Σας ρωτώ αυτό, διότι είχατε δηλώσει πως είστε σε επαφές και με τη Νέα Δημοκρατία για κάποια ναι, στιγμή. Γιατί ο πολιτισμός μου επιτρέπει να μιλάω με όλους. Η Νέα Δημοκρατία δεν είναι κάτι που είναι απέναντι και ο ΣΥΡΙΖΑ είναι απέναντι και έχουν τόσο μεγάλες διαφορές. Γιατί είναι άνθρωποι, είναι μάλλον μέρη κομμάτια που είναι μέσα σε μια κοινωνία και έτσι συστήνεται αυτή η κοινωνία. Ναι, ή όχι. Καταλαβαίνουμε. Άρα, από τη στιγμή που είμαστε μέσα σε μια οικονομία, οι ιδεολογίες δεν πρέπει να χωρίζουν. Δεν πρέπει να είναι όπως είναι τώρα στην Ευρώπη, Βόρεια και Νότια, ή όπως ήμασταν πολύ πιο πριν οι κυβερνητικοί και οι κομμουνιστές. Δηλαδή θα πρέπει να υπάρχει μια κοινωνία. Άρα η κοινωνία σημαίνει συνοχή σε μια κοινωνία. Σε κάθε όμως ιδεολογία, σε κάθε κόμμα υπάρχει μια ιεράρχηση προτεραιότητων. Από τη μία η επενδύση. Αυτό αφορά μάλλον τα κόμματα και το πώς θα κινηθούν, γιατί κινούνται στα στρατεύματα. Αλλά οι κοινωνίες θα πρέπει να υπάρχει ένα μπλέντ σε αυτό το πράγμα. Μια μίξη. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ, Μαρία. Μάλλον επειδή δεν παίρνει την απάντηση που θέλει, επιμένει να πει κάτι. Μα άμα η απάντηση που θέλει πρέπει να στη δώσω εγώ, θα πρέπει να την ακούσουμε τα δικά μου τα λόγια. Αν όμως δεν την ακούσουμε τα δικά σου τα λόγια, μάλλον θα πρέπει να πεις στη δεύτερη. Πρωί-πρωί, ρε. Ακολουθείτε εσείς εμένα. Ναι, μετά γράψεις κάτι άλλο, ακολουθείτε κάτι άλλο. Όχι, με καλύτερα. Λοιπόν, άλλος, ελάς. Αν έκλαιγα εγώ, είπαμε ότι θα ασχοληθούμε με τον πολιτισμό και η στόχη που είναι σε αυτό είναι να προσπαθήσουμε να περάσουμε τον πολιτισμό σε όλα τα κομμάτια. Δηλαδή, ο πολιτισμός με έναν τρόπο να πιάσει και κομμάτια οικονομίας ή να πιάσει και κομμάτια του μεταναστευτικού ή του προσφυγικού ή οποιασδήποτε διαφορά έχουμε μεταξύ των βόλων και των όλων. Ο καφές που μας πίνουν καφέ και είμαστε συνέχεια στην παραλία. Ή που εμείς συνέχεια τους κατηγορούμε ότι δεν δέχονται πρόσφυγες. Δεν απορροφούν τις ποσότητες των ανθρώπων που έρχονται στη Βουάτσα. Ελά, άλλος. Τι είναι. Εντάξει, πολύ. Θα σας μεγάλει αυτό λοιπόν. Εγώ σου δίνει την άδεια. Τώρα, άσχετο.
συνέντευξή σας, μιλήσατε για ένα όνειρό σας που είναι η υλοποίηση ενός πανευρωπαϊκού φεστιβάλ αρχαίας ελληνικής τραγωδίας. Στη Νέα Κρήτη. Ναι, ναι, ναι. Πώς έχει οραματιστεί αυτό σε περίπτωση που σας δοθεί η ευκαιρία να το πώς μπορεί να υλοποιηθεί. Ναι, ναι. Αυτό χρειάζεται μελέτη για να μην φανώ όπως είμαι ξεροπαστίος. Αλλά αυτό που ονειρεύομαι, αλλά δεν είναι κάτι πρακτικό, έτσι να το ξεχωρίσουμε το πράγμα, είναι πώς μπορούμε όλα τα κράτη της Ευρώπης που έχουν σχέση με την Αγία Τραγωδία, γιατί όλοι ξέρουν την Αγία Τραγωδία, γιατί έτσι γίνεται το θέατρο, να κάνουν κάτι το οποίο να αφορά την Αγία Τραγωδία. Και αυτό να μπει σε ένα φορέα ο οποίο να είναι ένα φεστιβάλ. Τώρα το κοδαρίζουν το φεστιβάλ, γιατί μπορεί να μην είναι φεστιβάλ, να είναι κάτι άλλο, να είναι όπω είναι οι πολιτιστικέ πρωτεύουσε. Αυτό χρειάζεται να μελέτη να δει πώ γίνεται να είναι ιδιοποιήσιμο. Αφορά την οικονομία, αφορά τη διάρκεια των κρατών. Στο να δω τι μπορώ να κάνω στο έξω και τελικά μου βγήκε. Οι καλλιτέχνες που μπορούν να βγουν έξω και έχουν τη δυνατότητα, καλό είναι να μην σκέφτονται ότι θέλουν να γυρίσουν πίσω, αλλά να κάνουν ένα ολόκληρο κύκλο, ώστε όταν γυρίσουν να υπάρξει ένας δρόμος ώστε να μπορούν και άλλοι ηθοποιοί να βγουν προς τα έξω. Θυμάμαι
κάτι και να μπορούν να κάνουν. Και αυτό έγινε μία, δύο, τρεις και άνοιξε λίγο περισσότερο το τοπίο και ο δρόμος. Και τώρα γίνανε και παραγωγές προς τα μέσα. Δηλαδή το The Darlings δεν νομίζω ήταν τυχαίο πράγμα. Αν δεν είχαμε κάνει όλες αυτές τις κινήσεις σαν καλλιτέχνες προς τα έξω, όπως είμαστε και τον άνθρωπο που έχει κάνει τα πράγματα, δεν θα ακούγονταν η Ελλάδα ότι μπορεί να κάνει κάτι πάνω σε αυτό το επίπεδο. Δηλαδή δεν είναι ότι πάμε σε ένα άλλο μέρος. Υπάρχει κάποιο κόσμο που έχει μια σχέση, οπότε όταν θα πάμε εκεί, δεν χρειάζεται να κολλήσουμε ακόμα λοιπόν, ξέρω, και το catering ή ξέρεις, τα αυτοκίνητα που έχουν κολλήσει στον δρόμο. Οπότε αυτό δημιουργεί καλύτερη σχέση. Οπότε οι καλλιτέχνες που βγαίνουν έξω και έχουν τη δυνατότητα, δεν το σκέφτονται ότι είναι εξαιρετικά, αλλά ότι είναι απόστολοι. Γιατί έχουν ένα μίσο να το κάνουν. Οι άνθρωποι όμως που θέλουν να μείνουν μέσα και δεν μπορούν, που είναι μάλλον αυτό το δεύτερο. Δηλαδή, για τους ανθρώπους που έχουν κάνει ένα κύκλο 10-15 χρόνων έξω, έχουν μια πολύ σημαντική καριέρα, έχουν κάνει σημαντικά πράγματα και έρχονται στην Ελλάδα και εγκλωβίζονται. Εγκλωβίζονται γιατί εκεί δεν έχουν κρατήσει το link, τη ρίζα τους με αυτό που είχαν και έρχονται σαν να είναι ξενόφωνοι, σαν να είναι ξένοι. Έτσι διαμορφίζονται όμως. Αν αντιμετωπίζονται έτσι, δεν είναι ότι εμείς είμαστε κακοί και οι άλλοι πράγματα έξω και κάνουν ότι τα πράγματα είναι καλή. Είναι ότι έχει δημιουργηθεί χάσμα. Θα μείνω όπως ήταν και στο θέμα με τις οικονομίες και τις κοινωνίες. Είναι θέμα της κοινωνίας. Πάνω απ' όλα είναι αυτό. Εάν κάποιος έρχεται και έρχεται σαν ένα ξένο προϊόν, όσο Έλληνας και αν είναι, δεν αντιμετωπίζεται σαν Έλληνας. Και δεν είναι αναγνωρίσιμος ώστε να μπορεί να συμμετέχει μέσα σε μια καλλιτεχνική σπουδαστήρια. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω με αυτό. Άρα αυτό που θα πρέπει να γίνει είναι ένα, βγαίνοντας έξω από κάποιον που θέλει την επαφή μας προς το μέσα, τόσο να θέλουμε να ρίξουμε άλλο πέρα. Που δεν είμαστε μέσα ή δεν θέλουμε να γυρίσω πίσω ή δεν γυρίζω στη σύνδεση. Ή να κρατηθεί αυτή η επαφή, ώστε όταν γυρίσεις να ξέρεις τι γίνεται, να ξέρεις ποιοι άνθρωποι είναι εδώ, με ποιους άνθρωπους θα μιλήσεις ή σε ποιες παραγωγές νομίζεις ότι μπορείς να κολλήσεις. Γιατί αν έρθει κάποιος, ξέρω εγώ, που έχει κάνει καριέρα στην όπερα, όταν θα έρθει εδώ, θα έχει 2-3 δουλειές με 2-3 ανθρώπους να μιλήσει. Δεν θα έχει, ας πούμε, ένα ανοιχτό. Ή άμα κάνει, ας πούμε, καριέρα, γιατί έχω κάποιους φίλους έτσι, καριέρα πάνω στη ροκ, με ξένους στίχους κιόλας, όταν θα έρθει εδώ πέρα να επικοινωνήσει, ας πούμε, με τον κόσμο, δεν θα μπορέσει να κρίνει μεγάλο κοινό. Ενώ είναι στα ελληνικά, είναι λίγο πιο από το μπουζουκάκι, να έχει παίξει και όλο αυτό το πράγμα, θα γυρίσει απ' έξω, θα έχει περισσότερους ανθρώπους να το καταλάβουν, ώστε να ενσωματωθεί στην κοινωνία. Πάμε. Είναι τέσσερις. Θα πάμε από πίσω προς τα πίσω. Καλησπέρα, είμαι η Ρέντι Μπερβιλέτη. Εάν γυρίζατε τον χρόνο πίσω, τι ήταν αυτό που θα αλλάζατε, που θα κάνατε, ίσως ή που δεν θα κάνατε. Πόσο πίσω το γυρίσω. Αν το γυρίσω πίσω, θα έλεγα ότι όταν έδωσα πανελλήνιες, δεν θα δείχνω τις σχολές όπως ήταν, ποια ήταν η πιο δύσκολη να βρεις, εσύ με προτεραιότητα δυσκολίας, αλλά με προτεραιότητα επιθυμίες χωρίς να με ενδιαφέρει αν θα έπρεπε να έχω επαγγελματική αποκατάσταση ή όχι. Θέλω να πω με αυτό ότι εγώ ήθελα μαθηματικό ή φυσικό. Αυτά ήταν τα αγαπημένα μου, ας πούμε, οι αγαπημένες σχολές. Και όμως έχει σχέση. Όχι εσύ, ενώ... ήθελα να πω μέσα σε αυτές τις δύο σχολές, αυτά με ενδιαφέρουν. Αλλά δεν τις δήλωσα σε προτεραιότητα γιατί δεν ήταν επαγγελματική αποκατάσταση. Το Πολυτεχνείο είχε καλύτερη, σαν πολιτικός μέγκος, δηλαδή καλύτερη επαγγελματική αποκατάσταση, αλλά δεν το ακολούθησα. Οπότε είναι περισσότερο λογικό πια για μένα να ακολουθώ αυτό που επιθυμώ, που θέλω, αρκεί να είναι καθαρό το συνέστημα, να ξέρω ότι αυτό θέλω και όχι έχω επηρεαστεί κάπως. Και να μην με νοιάζει αν θα έχει επιπτώσει ή όχι, γιατί περισσότερο είναι το συνέστημα που σου. Δεν ζούμε στην λογική μας, το συνέστημα. Ευχαριστώ πολύ. Παιδί, πριν τα τέσσερα. Γεια σας, είμαι η Έφη. Θέλω να σας ρωτήσω, κατά πόσο θεωρείτε ότι μια καλή εξωτερική εμφάνιση μπορεί να βοηθήσει έναν ηθοποιό στην καριέρα. Δεν θα έλεγα καλή, ταιριαστή εξωτερική εμφάνιση. Η εμφάνιση είναι ένα από τα βασικά κομμάτια σε οτιδήποτε κάνουμε, τόσο να μιλάς τηλέφωνο, που το βασικό κομμάτι είναι η φωνή μετά. Οι άνθρωποι επικοινωνούν, πάλι επικοινωνία, οι άνθρωποι επικοινωνούν με τις πέντε αισθήσεις. Δεν έχουν κάτι άλλο να επικοινωνήσουν.
Μάλλον μπορεί να έχουν, αλλά αυτές οι αισθήσεις είναι που παίζουμε. Άρα η όραση είναι η πρώτη που έρχεται. Άρα η εμφάνιση είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, είναι η πρώτη εντύπωση. Μετά είναι το πώς θα ακουστεί, το τι θα πει, πώς θα κινηθεί, όλο αυτό το πράγμα που αφορά το πώς βλέπω μία παρουσία, παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Πολλές φορές στο θέατρο λέμε ότι δεν έχουν σημασία οι παραγωγές, σημασία έχει πώς θα τα πεις, τι συνέστημα θα φέρεις και πώς θα κινηθείς μέσα στον χώρο. Πιστεύετε ότι η ψήφοι που ενδεχομένω θα πάρετε τι εκλογέ στηρίζονται στη δημοσιότητά σα, και αν ναι, θεωρείτε ότι αυτό είναι ο σωστό τρόπο για να ψηφίσετε τι πολίτε? Θεωρώ ότι όποιο ψηφίζει κάποιον, τον ξέρει. Γιατί άμα δεν τον ήξερε, πώ τον ψήφισε. Τώρα είναι λόγο, δηλαδή δεν βλέπω τα ονόματα, δείχνουν ένα σταυρό, δύο, τρει, πέντε, τέσσερι είναι. Είναι η σχέση που πρέπει να έχεις με να γνωρίζεις κάποιον. Το πώς το γνωρίζεις τον κάποιον έχει να κάνει και με την προηγούμενη ερώτηση. Μπορεί να μ' αρέσει. Μάλιστα, πώς το παρουσιάσει πρώτα. Μπορεί να μ' αρέσει. Α, θέλω ένα νεράκι. Για σας ναι. Ένα, όχι πέντε. Να πάω για πάνω. Οπότε η ψήφος αν έρθει επειδή κάποιος είναι αναγνωρίσιμος, είναι αποδεκτή. Είναι αναγνωρίσιμος όμως γιατί. Άμα ο κόσμος θεωρεί ότι εντάξει, επειδή είναι ένα μοντέλο, επειδή είναι ιστοποιός, επειδή ξέρω εγώ, κέρδισε, ξέρω εγώ, είναι καλός αθλητής, και είναι μόνο μέχρι εκεί, είναι μια πολύ στενή ψήφος. Αλλά έτσι είναι η ψήφος. Δηλαδή θέλει να γνωρίζει. Αν προχωρήσει και πιο κάτω, δηλαδή, α, ναι, δεν είναι μόνο να γνωρίσουμε όσο κερδίζει την τηλεόραση, και σε μια συνέντευξη. Αλλά δεν είναι μόνο η τώρα σε μια συνέντευξη και εντάξει, ότι μ' άρεσε το που κάποτε και αυτά, μου άρεσε και ο τρόπο που μιλούσα. Μετά προφορά και ουσιαστικά αυτό το πράγμα συμβαίνει. Και με του πολιτικού αυτό το πράγμα είναι. Γι' αυτό πριν τι εκλογέ, όλοι έρχονται να υπενθυμίσουν ότι υπάρχουν. Όλοι οι πολιτικοί. Από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο υποψήφιο θέλουν να δείξουν ότι υπάρχουν. Αλλιώ δεν υπάρχει τίποτα να συμπροσφέρει στην ψήφο. Με κοιτάς και είναι σαν να μην πω. Καλησπέρα, εδώ είναι η Εύα. Ήθελα να ρωτήσω, βασικά διάβασα πως έχετε συνεταιρικά ένα κατάστημα ίδρυση στη Λάρισα. Από το δεύτερο έτος του εισιτοτέλου. Το δεύτερο έτος του εισιτοτέλου, δεν είναι σχολητές στο τέλος. Και σκέφτηκα ότι η ζωή
στην Ευαρχία είναι πάρα πολύ χαλαρή. Επειδή όλοι οι φίλοι ήταν εκεί μαζεμένοι και μιλάνε πολύ πιο ωραία, με κάνει πιο ωραία ζωή, μου πέρασε το μυαλό ότι εντάξει, είναι πιο ωραία καθίσματα. Αλλά μετά το άφησα για πιο μετά. Να περάσει το χρόνο. Να μας κάνει τα πάμε στην φοιτητική εστιατόρια και ένα θεατράκι και λέει ότι πάμε στις κλινικά. Από κάτω στην κλινικά πες λέω, αυτό δεν μ' αρέσει. Αυτό, εντάξει, αλλά αυτό δεν το λες έτσι. Αυτό δεν είναι λίγο το δρόμα. Και τι πίστε, λογικό. Δεν λέει, εσύ τα βλέπεις τόσο εύκολα, δεν έχω κάτι. Εντάξει, εγώ τώρα χωρίς να έχω την αίσθηση του φόβου ότι κάτι συμβαίνει, αλλά λέει, παιδί, τι είναι το πώς το κάνω. Μου είπε να κάνουμε ένα αυτοσχεδιασμό και κάνουμε ένα αυτοσχεδιασμό. Ψιλοσόκ, γιατί με έναν τρόπο που συνειδητοποιήσω ότι 3 και 3 σε αυτό το κομμάτι μπορεί να κάνει και 10. Εντάξει, μου άρεσε αυτό ο τρόπος που εξερευνούσε το πράγμα. Μου άρεσε πάρα πολύ ότι καταρχάς είχα χάσει την αίσθηση του χρόνου. Μπορεί να ήταν 10 λεπτά και νόμιζα ότι πέρασε μία μέρα στο πρόσωπο. Και έτσι αποφάσισα να ασχολούμαι ερευνητικά για να δω πώς είναι τα πράγματα. Πέρασε ένας χρόνος που κάναμε ερευνητικές ομάδες για να σε εργαστήρια και τέτοια και ήθελα το δικό μου κάτι τέτοιο. Έτσι μπήκα μέσα σε μια σχολή και μπήκα σε ένα ρυθμό που μια μάθω τι είναι αυτό που κάνουμε και την τέξη. 3 χρόνια αυτό, 5 χρόνια το Πολυτεχνείο, ήρθε λίγο πιο νωρίς. Το τελείωσα δηλαδή τη σχολή πολύ, στα 3 χρόνια. Και σκέφτηκα να πάω φαντάρος, να κερδίσω κάποια χρόνια επειδή μη στα βάλει εξής που να πάμε. Τότε ήταν 14 μήνες όταν η θητεία. Και σταματάω την αναπολή, πηγαίνω στο στρατό και καθώς είμαι στο στρατό, εγκλωβίζουν πάρα πολύ συναισθηματικά. Όλες και όλες και όλες στο παιδί μου, σε ένα μάθος και αυτά και κάπως έρχεται μία πρόταση να κάνω κάτι για μία ταινία. Ήταν για το Αύριο θα είναι αργά, που εξαιτίας του Αύριο θα είναι αργά πήραν από για ένα χρόνο, στα γυρίσματα του Αύριο θα είναι αργά, δεν ξέρω που ξέρετε το Αύριο θα είναι αργά. Κάποιοι ενδιαφέρθηκα να μάθω. Στα γυρίσματα του Άλλου Θαναργά έκανε τη φούσκα του Νίκου Πενάκη. Έπαιξε στον Άφτα, πρέπει να θυμόσαστε τώρα. Τώρα πρέπει να είναι πιο μεγάλο στο ίσο. Παιδιά δεν βλέπουν Άλφα εδώ, βλέπουν μόνο Αντένα. Στα γυρίσματα του Νίκου Πενάκη έκανε casting για το Ιστο Τέμι. Που το Σεπτέμβριο, δηλαδή ξεκίνησε όλο αυτό το ταξίδι τον Οκτώβριο, είχα βγει το 8 Οκτώβριο του 2000 και το Σεπτέμβριο του 2001 ξεκίνησε ναι, ένα πράγμα που αποφάσισε κάπως η ζωή για μένα ότι αυτό θα ήθελα να κάνω. Και νομίζω ήταν, έγινε αυτό γιατί πραγματικά το διασκέδασα πάρα πολύ. Έχουμε καμία ερώτηση από τα μηνύματα που τρέχουν εκεί πέρα, άμα θες να απαντήσουμε στα παιδιά. Τώρα από αυτά που βλέπω, όχι, δεν έχει κάποια ερώτηση. Άμα δω κάτι θα σας πω. Μήπως επειδή δεν ακούνε. Όχι, θέλουν καρδούλες και λένε πόσο όμορφος είστε. Είναι στο δασκάλι. Δεν ήμουν ποτέ. Στις νηστείες γίνομαι πρωτοφάγος. Δεν τρώω κρέας. Έχω γύρω στα
ψάρια, που και που τρώω ψάρια, δηλαδή μία-δύο φορές το μήνα θα φάω ψάρια. Και εντάξει, μετά με το πας στο vegetarian, με πας στο vegan. Μετά τους vegan είναι η preference. Το λέει λέξη. Ένα αέρα. Δεν τρώνε στερεά, ναι, τρώνε δηλαδή ψωμούς. Ναι, αυτό θέλω να σου πω. Καλές γίνεις το ζέρα, πες τι. Αυτό που με βοηθάει στην υποκριτική, αυτό που με κρατάει στην υποκριτική, έχει να κάνει και με το πόσο καλός γίνεσαι. Εννοώντας ότι ο ηθοποιός το που κάνει είναι κάτι σαν τον ιερέα, κάτι άλλο, μια ιδέα ενός ανθρώπου που έγραψε πέντε λέξεις μέσω του δικού του καναλιού, της παρουσίας του, της ύπαρξής του, το περνάει σε ένα κοινό και το κοινό το ταπορεί. Δηλαδή κάπως έτσι είναι η όλη κίνηση στον ηθοποιό που είναι πάνω στο θέατρο. Μετά υπάρχουν άλλα. Εντάξει, πάντα το βασικό αυτό είναι. Και στον ιερά κάτι τέτοιο συμβαίνει. Κάτι που είναι μια ιδέα, είναι σαν να μένει μια ιδέα για οποιαδήποτε θρησκεία, μέσω του ιερέα περνάει στους πιστούς και πιστεύει το πολύ. Αυτό που με βοηθάει, όλη αυτή είναι σαν να δημιουργούμε ζωή εκείνη την ώρα. Είναι απίθανο. Αυτό που συμβαίνει σε αυτό είναι για να μπορέσει να υπάρξει σαν κανάλι, πρέπει να μειώσει πάρα πολύ το εγώ. Πρέπει να. Γι' αυτό υπάρχει και όλη αυτή η ταπεινοφροσύνη στου όλου του ιερεί. Όσοι κάνουν σωστά την δουλειά του, όλοι οι ιερεί είναι παρεμμένοι παράδειγμα. Αφήνουν μπροστά την λειτουργία να υπάρχει. Κάπω έτσι κάνουν και οι ηθοποιοί που πιστεύουν ότι είναι πάρα πολύ καλή. Είναι σαν να εξαφανίζουν τι προσωπικότητέ του και υπάρχει προσωπικότητα που είναι του ρόλου. Και έτσι όταν βλέπει κάποιον να αντιμετωπίζει, έρχεται περισσότερο το ρόλο. Και γι' αυτό και αλήθεια ότι όταν κάνουμε κακούς ρόλους, έχουμε μίση για το κοινό. Αυτό με βοηθάει πάρα πολύ και αυτό νομίζω ότι μου δίνει μια οπτική γωνία, ένα σημείο που μπορώ να δω τον κόσμο με πολύ διαφορετικά μάτια, που είναι αυτό που με έκανε να ασχοληθώ με την υποκριτική που είπαμε πριν. Έχετε ερώτηση στο live, αν θέλετε να σας πω. Πώς αποφασίσατε να ασχοληθείτε με την πολιτική, ρωτάνε. Με την πολιτική. Δεν ήταν από την αρχή. Αυτό και πώς αγαπάτε τη Βίκη Σταυροπούλ. Πώς την αγαπάω. Ναι. Από εδώ μέχρι το Περιστέρι και πίσω και μπρος και πίσω και μπρος και μαγνεύοντας. Ποιος είναι η Τζερνή. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Χωρίζονται καταρχάς στο θέατρο και στην κάμερα. Και ειδικά αυτή την εποχή που ο κινηματογράφος έχει φτάσει ακόμα το λεπτό στο κινητό σου, όπως βλέπεις και ένα διάρκεια στο κινητό. Άρα είναι ό,τι έχει να κάνει με κάμερα και ό,τι έχει να κάνει με το λάθη, με την πρόσκληση, με σκηνή. Είναι πάρα πολύ δύσκολο τις χωρίσεις, γιατί καταρχάς είναι πάρα πολύ διαφορετικά. Το ένα είναι το λάθη. Εκεί είσαι παρόν όλο ό,τι συμβαίνει, όλη αυτή η διαδικασία της υποκριτικής συμβαίνει και είναι την ώρα. Αλλά με το που σταματήσει, δεν έχεις σαν να είναι μια στροφή, δεν παίρνεις την κοινωνιότητα. Ενώ στο άλλο, αυτό που κάνεις, ό,τι και να είναι, καλό ή κακό, με μια πάνω. Έχει μια διαφορετική αίσθηση ότι υπάρχει αποθανάση κάποιου πράγματος και κάποιου που γίνεται τώρα και κάνει τώρα. Δεν είναι σαν να είναι σαν το νερό, γίνεται τώρα και μετά από ένα χρόνο. Άρα, κάποιος να σε τι να κάνεις. Μ' αρέσουν πάρα πολύ τα δύο. Γιατί είναι ζυγός που άνθρωπος που βλέπω. Κάλα να το Έλα κοντά να χαιρετήσει για να το κλείσουμε. Α, ωραία. Έλατε να το χαιρετήσουμε. Και ένα άλλο που παίζει. Να χαιρετήσουμε. Γεια σας, παιδιά. Κάτω από την ενημέρωση.